Γεια σας κυρίες και κύριοι, Κατεντζιβή εδώ. Γεια σας. Και αυτός είναι, έχουμε τον Άρη μαζί μας. Αυτός είναι ο δικός μου σερβερ, παιδιά. Θυμάστε στο προηγούμενο επεισόδιο που είχαμε το σερβερ του Άρη και έφτασε η σειρά του δικού μου σερβερ. Παιδιά, είναι σχεδόν φτιστή. Αυτό με τους ματιάσε. Είναι φτιστή. Όλο φτιστή. Όχι βασικός φτιστή, ο Άρης έχει κάνει μερικές μετατροπές. Γεια σας, παιδιά. Ο δικός μου έχει άλλο spawner και έχουμε ονομάσει αλλιώς τα πράγματα γενικώς. Για να κανονίσουμε με τον σερβερ θα σας περιμένω όλους στα δύο. Θα σας περιμένω όλους Τετάρτη 5:30. 6 ώρα στον σερβερ. Μισή ώρα μετά, δηλαδή 6 ώρα. Ακούτε 6 ώρα. Σήμερα είναι Κυριακή. Δείτε και την ημερομηνία που έχει ανεβεί στο βίντεο. Το βίντεο μάλλον θα ανεβεί αύριο ή σήμερα. Δεν ξέρω. Και θα είμαι κι εγώ μέσα. Δείτε την ημερομηνία. Εγώ είμαι ο King 999 Λουβού, παιδιά. Ναι. Δείτε την ημερομηνία. Και είμαι αυτός. Σκασμός. Είμαστε διδυμάκια. Έλα εδώ, Κάτσε να κάνω time set. Ο Άρης επειδή... Κάνε μου όπελ, εγώ σε έχω όπ στο σερβερ μου. Εσύ κάνεις μαλακίες, μην το έκανες 2 φορές με το τέτοιο. Δεν θα σου κάνω. Δεν θα κάνω μαλακίες, αλλά κάνε μου όπ. Δεν θα κάνω όπ. Έλα, κάνε με όπ. Είμαστε διδυμάκια. Κάνε με όπ. Παιδιά, αν δεν με κάνει όπ τώρα, μην του κάνετε ούτε ένα like ή subscribe. Αλλά εγώ δεν τον κάνω όπ. Να ξέρετε, καταστρέφει πρώτον την περιοχή μου. Και Κατά λάθος. Και παίρνει τον έλεγχο του σερβερ, τον έχει πάρει 3 φορές και με έβαλε στη φυλακή. Και δεν με έβαζες ξανά. Οκ, παιδιά, αν δεν με βάλεις αυτό το βίντεο όπ, αν δεν με κάνει όπ, μην του κάνετε ούτε ένα like, με ακούτε? Όλοι όσοι θα δείτε αυτό το βίντεο, μην του κάνετε ούτε ένα like. Δεν με νοιάζει τα like, τα subscribe, εγώ δεν σε κάνω όπ, θα μου πάρει στο σερβερ. Αυτό έκανε και πριν. Λοιπόν, παιδιά, μην το πιστεύετε. Συλλεύει το σερβερ μου. Πριν το πήρε 2 Εγώ έχω φορές. καλύτερο, έχω και World PvP τεράστιο. Ναι, θα δεις σε λίγο πώς θα το φτιάξω εγώ το σερβερ μου με το subscriber. Εσύ πόσο subscriber έχεις? 0. Ναι. Είδες. Έχεις βγάλει ούτε καν βίντεο. Τόσα. Λοιπόν, παιδιά, με αυτό που είπε τώρα με νευρίασε πάρα πολύ. Θα βγάλω βίντεο και θα μου κάνετε 1000 subscribe, με ακούσατε? Ναι, να ακούσετε, μην το κάνετε το βίντεο. Αν subscribe, αν έχετε κάνει subscribe, dislike για την πρωτοχρονιά, έτσι. Μην τον ακούτε, παιδιά, είναι σκατόπεδο. Και τι κάνουμε τώρα? Αυτό που σας είπα, σήμερα είναι Κυριακή, η Δευτέρα που ανεβαίνει το βίντεο. Σήμερα είναι Κυριακή όμως. Κοιτάξτε και την ημερομηνία του βίντεο και Τετάρτη 6 ώρα, όπως είπαμε, 6-6. σε αυτόν τον σερβερ IP και όλα είναι κάτω στην περιγραφή. Γενικώς. Αυτός είναι ο Μανώλης. Ναι, παιδιά, θα κάνουμε ένα teleport μέσα στο Μανώλη, περιμένετε. Πάμε. Εδώ θα κάνω μέχρι, πιστεύω, μέχρι Τετάρτη. Θα έχω κάνει και Τα-τα-τα-τα-τα. PvP αρένα. Πάμε, Μανώλη. Πάμε Μανώλη. Μες στο Yes. Μανώλη. Ναι, αυτός είναι ο Μανώλης. Είμαστε αυτή τη στιγμή στον εγκέφαλο, παύλα στο μυαλό του Μανώλη. Και κοιτάζουμε κάτω. Και άμα δείτε εδώ, εμείς το έχουμε κλείσει. Από κάτω είναι όλο κενό. Και εδώ πέρα πατάς spawn. Εδώ πέρα που λέει spawn, το πατάς και Μας διευκρινίσεις κάνει στο spawn. Ακριβώς. Αυτό είναι το spawn μου. Είναι το τσαντιράκι μου, όμως εμένα μ' αρέσει. Μ' αρέσει. Έτσι μ' αρέσει. Οκ, μόνο μπες στο δικό μου λίγο να το δω λιγάκι. Όχι. Α, ζηλεύεις. Μπαίνω σε νούμπικα σερβερ. Νομίζεις πως θα μπει σε κανονικό. Έχω βάλει την IP του σερβερ σου και όλα αυτά στο YouTube. Θες και παραπάνω, μωρέ? Το παιδί θέλει να γίνει διάσημο σε καλά του σερβερ.
Λοιπόν, παιδιά, να μπείτε όλοι και στο σερβερ μου και στο δικό του subscribers. Και ακούστε, θα αρχίσω τα βιντεάκια. Μην το πιστεύετε, αυτά λέει εδώ και 2 χρόνια. Ναι, καλά. Θα αρχίσω ρε τα βιντεάκια. Και εγώ το Θα βρω τρόπο, γιατί στο tablet δεν γίνεται εύκολα το recording. Όπως στον Κώστα το κινητό που απλώς πατάς ένα κουμπί και αρχίζει. Στο tablet θέλει πολύ μεγάλη δουλειά. Γι' αυτό θα προσπαθήσω, ακούστε, θα προσπαθήσω να κάνω βίντεο. Και αφού κάνω, παιδιά, θα γίνω 1000 subscribe, 1000 τα πάντα. Θα γίνω καλύτερος από αυτόν τον μπουρδο εδώ πέρα. Τον Captain GV Παύλα Κώστα Παύλα Βλάκα. Και εγώ προσπάθησα μέσα σε μία εβδομάδα και έμαθα. Αυτός προσπαθεί εδώ και 5-6 χρόνια να κάνει recorder. Μα δεν γίνεται σε tablet ρε Captain GV Παύλα Κώστα Παύλα Βλάκα. Στο διάλογο. Να σε κάνω survival, Όχι. Α, δεν θες, γιατί θα σε σπάω στο ξύλο. Κωνσταντίνα. Μωρή Ρούλα. Τι αρούλα μωρέ, τι αρούλα. Ρούλα, Από Άρης τον διάλογο. Δεν βγαίνει σε θηλυκό το όνομα Άρης. Βγαίνει Ρούλα. Λοιπόν, να κάνουν comment. Όσοι έχετε βρει το θηλυκό του Άρη, να το γράψετε στα comment κάτω. Ναι, και θα δούμε. Το είναι και μαλάκας. Α, το θηλυκό του Άρη, μαλακισμένη. Άι, φύγε μωρή. Άι, φύγε μωρή. Ηλίθεια. Έτσι έγραψω. Λοιπόν, survival mode. Τσαπουσιαγούλη. Γαμώτη. Ποσεαγούλη. Να σκοτώσουμε τον Άρη, παιδιά, καμιά 60 φορές. Πάρε το μπούλο, Είμαι εκεί που είναι σε protection το server. Καθίστε να πάρω εγώ το σπαθάκι μου τώρα και θα δούμε. Σε protection είσαι. Πάρε μπούλο, Α, βρήκα! Μιλάμε, ούλτραμε. Θα σε κάνω teleport εδώ, μωρέ. Όχι. Τι γράφεις? Teleport. Δεν ξέρει τι γράφει το ανώμαλο. Δεν πρόκειται να μου πάρει εκεί πέρα βλάκας. Δεν χρειάζεται να γράψω όλο το όνομα. Και πάλι. Δεν μπορείς να με κάνεις teleport εκεί πέρα. Error command. Πάρ' το. Δεν ξέρεις όλα τα command. Πάρ' το. Και πάλι συνουμπάς. Αυτός Και παιδιά, σου. γιατί ξέρετε, γιατί θέλω να φτιάξει server. Ένα πεντάμινο προσπαθούσα να βρεις server και τα βλέπετε από YouTubers, ρε. Δεν μπορείς να με YouTuber σκοτώσεις. το έμαθε αυτό. Τι λες ρε? Εγώ εδώ και τόσο καιρό το ξέρω αυτό. Ναι, γιατί δεν έκανες server τότε? Γιατί δεν έκανα, εσύ τι πρόβλημα έχεις? Έλα, μπουνιές. Μπουνιές μου σταθεί. Μωρή, δεν ξέρεις από πού σου έρχεται και κάνεις σαν τρελή. Αυτό δεν πρέπει να φύγω. Εδώ μόνο. Πόσο hard έχεις? Όχι hard μωρή. Ηλίθεια. Damage είναι αυτό που κόβει. Μην μιλάς παιδί μου, θα αυτοκτονήσουμε. Health. Έτσι μπράβο, health. Πες το health. Γεια σου ηλίθεια. Ναι, αυτό θα σας δείξω μια
Αυτός το σερβερ μέχρι την Τετάρτη πιστεύω παιδιά έχουμε και μια αρένα PvP και θα παίζουμε όλοι μαζί. Εγώ έχω κάνει ήδη. Ο Άρης μας δεν την κάνουμε ρε, άμα δεν σε βοηθήσω εγώ θα έχεις μείνει τώρα θα την έκανε, τότε τώρα δεν θα την έχεις τελειώσει. Τι λες ρε, τι λες ρε. Και κάλεσε και έναν Άγγλο εκεί και το βοηθούσε. Ήρθε και ένας Άγγλος και εμένα πριν είχε μπει ένας Φιμπ ή Ο κάτι. Κιβάλ. Ένας Φιμπ. Όχ, έρχεται το βλάκι. Από τον αέρα. Κάτω εδώ. Όχι. Πάρτο, ωε. Έχω σε κουτούλα, το βλέπετε. Παιδιά το πιο γαμάτο κόλπο. Γαμώ την κοινωνία σου βλάκα. Το βλέπετε. Και τον σκότωσα. Όχι, δεν θα βάλεις το φορτιστή. Θα σταματήσει. Α, έχω 13%. Φτάνει. Και το βίντεο τι έχει τελειώσει, αφού έχει φτάσει τα 11 λεπτά. Λοιπόν, γεια σας παιδιά, όπως είπαμε, αν δεν με κάνει ο τώρα μην του κάνετε subscribe τίποτα. Και καλή νύχτα από μένα, δεν ξέρω άμα είναι το νύχτα. βίντεο ακόμα. Λοιπόν, άμα είναι μέρα, καλημέρα, Καλά καλό Χριστούγεννα πες μεσημέρι, μωρέ. καλή νύχτα, καλό απόγευμα, καλά Χριστούγεννα, χρόνια πολλά και ό,τι να είναι. Πάντως γεια σας. Και ξαναπεθαίνεις. Και τώρα έχει φτάσει το βίντεο. 50 λεπτά. Δεν κάνουμε γεια σας. Είπα γεια σας και ό,τι είχα να Υπενθυμίζω, πω. στην περιγραφή θα είναι πάλι. Το σερβερ μου και το δικό σου. Θα είναι στην περιγραφή όλα. Θα είναι μόνο το δικό μου. Το δικό σου είναι στο προηγούμενο βίντεο. Α, ναι, στο προηγούμενο. Και όπως είπαμε, παιδιά, γεια σας. Παιδιά, θα το κλείσω στο Bye. Μανώλη. Παιδιά, ο Άρης λέει εδώ πέρα και 10 λεπτά. Bye, γεια σας, Δίκου, bye. Αφού έχεις 5 ώρες. Θα το κλείσουμε στο Μανώλη. Λοιπόν, καληνύχτα Μανώλη, καληνύχτα Βλάκα. Καληνύχτα Μανώλη. Καληνύχτα παιδιά. Καληνύχτα και γεια Γιόλο. Είμαι καλύτερος από τον Και Merry Christmas και Good morning. Τι τραγουδάει μωρέ. Το